Καλημέρες παιδιά. Έχουμε ένα update. Για όσους είδατε στην προηγούμενη βόλτα που πήγαμε, στην αρχή της βόλτας έσκασε η τσιμούχα το μορτισέρ, οπότε αναγκαστικά γυρίσαμε πίσω. Λοιπόν, μετά από λίγο ψάξιμο βρέθηκε η λύση. Η μία επιλογή ήταν να ξαναμπεί το μαμά μορτισέρ. Δεν έχω ρωτήσει αν επισκευάζεται, αλλά έτσι όπως το βλέπω σαν να ανοίγει το μορτισέρ, αλλά και πάλι δεν νομίζω. Δηλαδή το κόστος του είναι απίστευτα μικρό για να θεωρώ για να επισκευάζεται το μορτισέρ. Καλά είσαι εκεί, κάτσε, παρκαρέτο. Λοιπόν, οπότε η άλλη λύση ήταν να μπει κάποιο επώνυμο, όπως και έγινε. Ήμουν ανάμεσα σε Öhlins και σε YSS, αν το λέω καλά. Το Öhlins πήγαινε σχετικά ψηλά, οπότε έβαλα το YSS. Είναι για Vestrom, δεν θυμάμαι αν το είπα. Έχουν ίδιες διαδρομές, ίδια τα πάντα, δηλαδή είναι όλα ίδια στο Mortiser. Και από ό,τι φαίνεται, 2 μέρες που το έχω βάλει, φαίνεται να δουλεύει καλά. Απλά θέλει να παίξω λίγο με τις ρυθμίσεις, γιατί ρυθμίζεται. Χθες το είχα πολύ μαλακό. Τώρα πήραξα λίγο την προφόρτιση και νομίζω ότι είναι λίγο σκληρό τώρα. Θέλει ίσως 1-2 στροφές λιγότερες. Ρυθμίζει και στο rebound. Γενικά δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο. Άλλη μηχανή τελείως. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε τις βόλτες μας. Μπορεί να πάμε καμία τώρα. Θα δούμε. Βασικά σίγουρα θα πάμε Δευτέρα. Απλά μπορεί να μείνει χωμάτινη, θα δούμε. Και επίσης νομίζω ότι ξέρω γιατί χάλασε το Mortiser. Αν δεν θυμάμαι, το είπα στο προηγούμενο βίντεο. Δεν έχει στο ψαλίδι πίσω προστατευτικό για την ανάρτηση καθόλου. Και όλες οι λάσπες και νερά, τα πάντα πέφτουν πάνω τους. Λοιπόν, είμαι ανάμεσα στο να βάλω αυτές τις κάλτσες που βάζουν στα Mortiser ή να βάλω ένα λαστιχίνιο προστατευτικό. Το σκέφτομαι ακόμα, θα το δούμε. Από εβδομάδα, ένα από τα δύο θα μπει σίγουρα.